ξανά φάγε. Τι έγινε, έρχεται πάνω νεκρό. Μου φύγει το ψάρι. Σου φύγε. Μάλλον. Ή έρχεται πάνω νεκρό. Ένα από τα δύο έχει γίνει. Λες να σκάσει και να έρχεται πάνω νεκρό. Θα έχεις το βάρος, φίλε. Έχω βάρος πολύ. Να το περιφρένω. Ω, ξεκίνησε περιφρένα πάλι. Τι γίνεται ρε μαλάκα. Άκου, άκου. Ακούς τι γίνεται. Όχι ρε μαλάκα, θα βγει κάτω 20 μέτρα. Ακούς λίγο. Κάτσε εδώ γιατί μου γίνει φουτάρα. Άκου λίγο τι γίνεται εδώ. Ω, γαμώτο. Ρε μαλάκα, έχει κόμπο ρε μαλάκα. Έχουμε πρόβλημα. Τι πρόβλημα, εδώ έχουμε το πρόβλημα. Να είναι ζόκα ρε. Πώς έγινε αυτό γαμό το σπίτι Πήγε του. κάτω το ψάρι. Πήγε κάτω από την αρχή. Πώς έγινε αυτό ρε μαλάκα. Μαγιάτικα είναι, δεν εξηγείται τέτοιο πράγμα. Πάλι μαγιάτικο. Κατεβαίνω, Τι κατέβησε, έχω πάρει βυθό ρε, δεν ξέρω που είμαι. Με πήγε πάλι βυθό. Και τι κάνουμε τώρα με τα ψάρια. Περίμενε. Με πήγε πάλι κάτι, να πήγα στα 90 μέτρα είμαι πάλι. Σήκωσα πάνω 60 και πήγε πάλι 90. Μαγιάτικο θα είναι, Με πιερώ. Δεν είναι τόσο μεγάλο τσαούσι. Ναι ρε, μεγάλο ψάρι είναι. Έλα ρίξε, έφυγα, να κοίτα που είμαι. 70. Δεν πιστεύω να ξαναπάρει τόσο πλάφρα. Λες να είναι τόσο μεγάλο. Ναι ρε. Μπορεί να είναι δεκάρι. Ωραία, πάλι το ίδιο έκανε. Κοίτα πως σηκώνει τα άλλα, κοίτα τα άλλα. Κοίτα ήρθαν πάνω μαζί εδώ. Μου φάνηκε εμένα. Όπο, πράσινα, κάταπρα, κοίτα πως πράσινα είναι. Μαγιάτικα μήπως είναι. Μαγιάτικα θα είναι ρε. Τι, το πώς κάνετε ψάρι τόσο δύναμη τώρα. Κοίτα, περιφρένα τώρα, έχω φέρει πάνω και περιφρένα. Μαγιάτικα είναι. Άμα είναι τόσο είναι 10 κιλά. Είναι υβρικό ρε, το μαγιάτικο δεν κάνει σε τέτοια νεύρα. Πολύ νευριασμένο είναι. Μπράβο. Μαγιάτικο θα είναι 7-8 κιλά μαγιάτικο θα είναι. Άμα είναι μαγιάτικο. Τι βλέπω να το. Ωραία φίλε. Τι είναι. Παγκρί. Τρόμπιο. Μαγιάτικο είναι, μαγιάτικο. Μαγιάτικο είναι. Ναι. Μαγιάτικο είναι. Γι' αυτό έκανε τις μαγιές. Αν και φαγκρία στα 50 μέτρα, αλλά τώρα έχω φτάσει εδώ πάνω το ίδιο. Μεγάλο. Όχι. Έρχεται από σένα. Όχι ρε, ακούστε λέω. Όχι ρε, έρχεται από εκεί. Σιγά με το λιβάρι. Άλλο γαϊδούρι. Όχι ρε, Πιέρο, έρχεται από εκεί. Είμαι μακριά εγώ. Θα σου γατζώ. Πάρε εδώ. Πάρε εδώ. 7-8 κιλά. Δεν σκάλει. Έλα ρε, έχει μαγεία. Ωραίο ψάρι. Ωραίο. Σηκώθηκε.
Χάθηκαν τα ψάρια πάνω. Στην πετονιά σου. Άμα ήταν φαγκρία ήταν 10 κιλάρα. Κάτι πετάκια που έκανε. Αυτά έχουν δύναμη. Περίεργη. Τι κάνεις? Σε έφαγε. Με τη μία. Είναι τσεράδες. Βάλε τα ρόχα που πάρουν φύγουν κανένα τίποτα ψάρια. Λες. Είναι το ατύχημα. Είναι άλλα ψάρια κάτω να ρίξω. Ναι, ρίξε. Μαγιάτικο φέρνεις? Μαγιάτικο φαίνεται. Μαγιάτικο φαίνεται. Καλό ψάρι. Καλό είναι. Δεν βλέπω ένα ψάρι κάτω. Που σε γαμάνε. Με βάρεις υπερακάντους, με βάρεις. Να τα κι άλλα κάτω έχει. Εσύ πέρασε αυτός εδώ στα 90, Στα 90. Έχεις σηκώσει καθόλου? Μπα. Το πήρε όλο, μου πήρε όλο. Α, εσύ είσαι άρα εκεί κάτω. Δεν σε μπλεχτούμε να το περιμένω. Φύγε κάτω στον πάτο, γιατί γίνει. Α, εσύ είστε 85 μέτρα, εσύ είσαι εκεί. Σε βλέπω. Είναι άλλα, φαίνονταν άλλα δύο ψάρια κάτω. Το πιέζω λίγο τώρα για να φύγω από σένα. Έχεις φύγει τώρα, πάνω ψηλά. Σε βάρασα προς πέραση. Στο βυθό στο φάγει πριν εσένα. Ναι. Άκουσα ένα τίκρε και σταμάτησα, κλείδωσα και μετά τράβηξε το καλάμι. Α, ήταν πάνω ήδη. Εγώ τους κασακάρει κάρβουμα. Ανεβάζει ένας με πόσους χιλιάδες followers και ψαρεύει σπάρου και κάνει κάτι τέτοια. Με πόσους χιλιάδες followers και τον παρακολουθάνε κιόλας, τον Τζέλιγκα, τον Βουνίσιο. Μια μέρα δικιά μας θα γίνανε και 2 ταινίες αυτός. Έτσι κάνει, Σε μια μέρα δικιά μας 2 ταινίες θα γύριζε, εγώ του λέω. Είναι ψαρχεδισμένο κάτω. Ω, σηκώθηκε πάνω στο καλαμάρι. Να, το πήρε, το βούτυξε. Ας το φάει.
Άστο να φάει ρε μπαγάσα, άστο να φάει ρε μπαγάσα. Βάλε τη μασέλα. Εμπειριασμένο είναι. Άλλο ψάρι αυτό. Εξόγκα. Oceanic Jigger. Άλλο ψάρι αυτό που φέρνω. Δεν είναι μαλλιάτικο. Εγώ δεν καταλάβω ακόμα τι είναι ρε μάλλον. Αλήθεια. Σπίριδα είναι μεγάλη. Τι λες ρε. Φύγε πίσω από την κάμερα ρε. Σπίριδα μεγάλη είναι. Φύγε πίσω από την κάμερα. Δεν είναι στα τάφρα. Σοβαρά μιλάς. Είναι τεράστια. Ωραία φίλε, εδώ και τα έχει στρίψει το παράμαλο. Πώς δεν πατήσαμε. Όχι ρε φίλε. Όχι ρε φίλε. Τι ψάρι έχεις φέρει τώρα ρε. Λες και εμένα σφυρίδα θα είναι λες. Και εμένα σφυρίδα θα είναι. Του αρέσει το σύγκλινο. Πού είναι ο γάτζος. Ο γάτζος πού είναι ρε μαλάκα. Μπροστά. Πού είναι. Μπροστά. Το σύγκλινο. Ήρεμα Πιέρο, ήρεμα. Τι έφερες τώρα μέσα Πιέρο. Φάκερμπουλ, φάκερμπάμπουλ! Κοιτάξτε εδώ! Πάρτε και τον ηθοποιό από εδώ να δείτε τώρα. Τη συνέχεια. Τι ήθελες μωρή πουτάνα, ήθελες να γλιτώσεις. Πω τη σφυρίδα. Ποια είναι τόσο μεγάλη σφυρίδα. Δεν το ήξερα. Το ήξερες, το μάθες. Εγώ κάτι περίεργο ψάρι φέρνω τώρα. Περίεργο, Ωρε φίλε ψάρια μαζευτήκαν εδώ. Το ακολουθάει ένα ψάρι τεράστιο. Πες να μου το πάρει κι αυτό. Πες να μου το φάει. Θα μου φάει το ψάρι. Εδώ δες. Δες ένα ψάρι που ακολουθάει από πίσω. Πράσινο, τα πράσινα. Πήρα χαμπάρι την πουτάνα. Πάρε ένα τελευταίο καλαμάρι που έχουμε. Την πήρα χαμπάρι την πουτάνα. Γρήγορα πάει και το πάρεις το άλλο ψάρι το μεγάλο. Εδώ από κάτω είναι, στα μεσόντερα. Την πουτάνα την πήρα χαμπάρι. Στο πά. Φεύγει κάτω πάλι. Σ' αρέσει το σύγκλινο. Σου αρέσει το σύγκλινο Στέλιο. Δεν κάνω το δελάς. Αυτό μεγάτικο σίγουρα στο μεσόντερα. Ψάρι φέρνω. Μικρό μαγιάτικο φέρνω. Αυτό είναι μικρό μαγιάτικο, πολύ νεύρο. Μου χάλασε την ταινία ρε μαλάκα. Έλα, δεν πειράζει, γιατί στρούφιξε το. Τι? Στρούφιξε το. Τι να το σου φίξω. Αμάν, τι φέρνω. Τι φαίνεις. Ρίξε γρήγορα σου λέω. Αγκρί. Ναι! Ναι! Κοίτα λίγο κάτι, κοίτα λίγο στο βυθόμετρο. Ναι! Κοίτα λίγο στο βυθόμετρο. Δύο μωρά. Ο άλλος είναι να πάει ελιές αύριο. Ποιος? Ο φίλος. Ναι. Θέλω να τον πάρεις τηλέφωνο να του πεις πάει με το πρωί. Εδώ δες τι έφερα. Πω μαλάκα. Το λίδι, σου έχω το γάτζο που εκεί. Το είδες? Το είδες? Μου έκλαιγε το πρωί ρε παιδιά, ο αδερφός μου έκλαιγε. Πιέρο, τι είναι αυτό ρε? Αυτό είναι πουτσα. Τι είναι? Ωραία πούστη. Ένα καλαμάρι ακόμα, εσύ αρκείς να το βάλεις. Ας το με, εντάξει, δεν χρειάζεται.